Καλησπέρα παιδιά, στο απόψινό βίντεο θα δοκιμάσουμε δύο μπύρες. Ξέρω ότι βλέπετε η ίδια μάρκα, την μπύρα Νήσος στο βίντεο, ωστόσο είναι δύο διαφορετικές εντελώς μπύρες και ας δούμε αμέσως γιατί. Το πρώτο μπουκάλι, όπως βλέπουμε, έχει ημερομηνία λήξης 1ος του 26. Είναι μια μπύρα που την αγόρασα σήμερα. Και εδώ έχουμε μία μπύρα που έχει ημερομηνία λήξης 1ος του 25. Η μία μπύρα 1ος του 26, η άλλη 1ος του 25. Μιλάμε για ένα χρόνο διαφορά στην ημερομηνία λήξης. Να σας πω την αλήθεια ότι τα δύο κυβότια που μου δώσανε με τη λιγμένη μπύρα δεν ξέρω σε τι συνθήκες ήταν αποθηκευμένες. Αν ήταν σε σκιερό μέρος, αν ήταν στον ήλιο, δεν ξέρω τίποτα γι' αυτό. Λοιπόν, παρόλα αυτά θα τις δοκιμάσουμε. Ήταν στο ψυγείο, είναι και οι δύο μπύρες παγωμένες, στην ίδια θερμοκρασία τέλος πάντων. Και πάμε αμέσως να δούμε ποιες είναι οι διαφορές και να δούμε αν η μπύρα η μία έχει οξυδωθεί και η δεύτερη φυσικά φαντάζομαι ότι είναι η φρέσκα που δεν είναι όπως έπρεπε να είναι. Αυτό που ήθελα να πω ότι δοκιμάζοντας μία μπύρα λιγμένη δεν σημαίνει ότι θα πάθουμε δηλητηρίαση. Η μπύρα η λιγμένη απλά οξυδώνεται, δεν γίνεται τοξική και με αποτέλεσμα απλά να έχει διαφορά στη γεύση. Τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Λοιπόν, πάμε να τις δοκιμάσουμε, να τις ανοίξουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε την μπύρα του 26, πρώτος του 26. Θα την βάλουμε στο ποτήρι, όπως έπρεπε να είναι, και να ανοίξουμε και την άλλη. Τη ρίξουμε στο ποτήρι μας. Λοιπόν, είμαι πολύ περίεργος να δω εάν έχει διαφορά στη γεύση, παιδιά. Είναι κάτι που δεν το έχω δοκιμάσει πριν. Είναι η πρώτη φορά που το κάνω τώρα σήμερα. Και δεν σας κρύβω ότι έχω την εντύπωση ότι η λιγμένη μπύρα είναι λίγο πιο θολή. Να τα φέρω και λίγο πιο κοντά τα ποτήρια.